Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα δείξουμε τη διαδικασία πώς από αυγό γίνεται το κοτόπουλο. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το βίντεο της εκόλαψης. Έχουμε πάρει τα αυγάκια μας στο υπόγειο. Σταθερή θερμοκρασία θέλει. Έχουμε 22 βαθμούς αυτή τη στιγμή στο υπόγειο. Έχουμε μια κλεισομηχανή με 50 θήκες αυγών. Θα προσθέσουμε, είναι αυτόματη, τα γυρίζει και αυτόματα και φτιάχνει μόνη της τη θερμοκρασία και την υγρασία με το ανεμιστηράκι. Θα γεμίσουμε τις πρώτες μέρες νερό μόνο στη μία τη θήκη για να παρέχουμε υγρασία, να τη φτάσουμε περίπου στο 60% και θα συμπληρώνουμε κάθε μέρα ανάλογα με την έλλειψη και μετά στην άλλη τη θήκη θα προσθέσουμε στο τέλος που χρειάζονται το τριήμερο, χρειάζονται πολύ περισσότερη υγρασία, γύρω στο 70 με 80% για να μαλακώσει το τσόφλι, για να μπορούν εύκολα να σπάσουν και να βγουν τα πουλάκια. Λοιπόν, για πάμε να τα βάλουμε. Έχουμε πάρει 20 αυγά από Μπράχμα, Αυστραλόπ και Πλίμουθ. Θα τοποθετήσουμε. Επειδή έχουμε λιγότερα αυγά από αυτά που χωράει η μηχανή μας, επιλέγουμε να βάζουμε τα αυγά στο κέντρο της μηχανής. Θα βάλουμε σε λειτουργία και θα έρθουμε σε μια εβδομάδα να κάνουμε την νοοσκόπηση. Αφού τοποθετήσαμε τα αυγά, θα προσθέσουμε και νερό στην ειδική θήκη για να μπορεί να φτιάξει την υγρασία το μηχάνημα. Εγώ έχω πάρει μια σύριγγα μεγάλη που χωράει 50 ml και κάθε μέρα προσθέτω περίπου στα 40 ml από εδώ και πέρα. Τώρα αυτή είναι η πρώτη φορά που βάζουμε. Έχω αφήσει μια κενή θήκη και εδώ θα βάλω και το θερμόμετρο για να τσεκάρω ότι η θερμοκρασία που δείχνει το μηχάνημα είναι η ακριβής. Να το τσεκάρουμε μετά από 10 λεπτά αφού θα δουλέψει για να δούμε πόσο θα ανεβάσει, αν είναι το ίδιο. Και κάθε μέρα προσθέτουμε νεράκι. Ήρθε η μέρα 7η της πρώτης οοσκόπησης. Θα καθαρίσουμε τα χέρια με το αντισηπτικό. Πολύ κοινό στις μέρες μας, στις μέρες του κορονοϊού. Και τώρα πάμε να τσεκάρουμε τα αυγά μας, να δούμε ποια έχουν γονιμοποιηθεί. Θα αποσυνδέσουμε και θα πάρουμε ένα-ένα τα αυγά να τα βάλουμε σε μια καθαρή πετσέτα για να πάρουμε να τα τσεκάρουμε με το φακό. Κλείσαμε λοιπόν το φως και θα έρθουμε με το φακό τώρα να τσεκάρουμε ένα-ένα τα αυγά. Βάζουμε το φακό από κάτω και το αυγό από πάνω. Αυτό είναι γονιμοποιημένο. Θα δείτε, έχει ένα κενό αέρος, αλλά όταν το αυγό είναι σκούρο, πάει να πει ότι έχει εκολαπθεί, έχει αρχίσει η εκόλαψη. Αρχίζει να σχηματίζεται. Αυτό είναι. Βλέπετε το κενό αέρος από κάτω. Πολύ εύκολα θα δούμε κάποιο που δεν είναι. Είναι εντελώς διάφανο. Και αυτό έχει μέσα.
αρχίζει να εκολάπτεται. Μας έχει κενό από πάνω και κάτω. Είναι η πρώτη εβδομάδα ακόμα. Ωραία. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι εμφανές. Δεν έχει σπόρο μέσα. Είναι διάφανο. Είναι ορατή η διαφορά, έτσι, από τα προηγούμενα. Αυτό πρέπει να το απομακρύνουμε. Όπως και αυτό. Δεν έχει μέσα σπόρο. Βλέπετε, φαίνεται και ο κρόκος δηλαδή που έχει μείνει ατόφιος. Και αυτό θα το απομακρύνουμε. Και αυτό θα απομακρυνθεί. Όπως βλέπετε είναι διάφανο. Σύνολο 4 αυγά δεν είχαν κολλαφθεί. Έφτασε η μέρα της δεύτερης οσκόπησης. Θα δείξουμε εδώ τη διαδικασία. Με ένα φακό, το κάτω μέρος, βάζουμε το αυγό. Εφόσον το αυγό δεν είναι διάφανο, όπως είδαμε στην πρώτη οσκόπηση που μας έτυχαν 4, πάει να πει ότι το αυγό είχε κολλαφθεί. Αν θα μπορούσα να σας δείξω, να δείτε, υπάρχει ένα μικρό κενό αέρος στο πάνω μέρος του αυγού, που αυτό όσο πάει και μεγαλώνει μέχρι να βγουν τα αυγάκια. Τώρα θα τα τσεκάρουμε ένα-ένα για να δούμε αν είναι όλα γονιμοποιημένα και αν συνεχίζει η εκόλαψη. Αν κάποιο από τα αυγά δούμε ότι είναι διάφανο, δηλαδή βλέπουμε μέσα κενό, όπως αυτό, βλέπετε, αυτό δεν έχει κολλαφτεί. Εδώ φαίνεται πιο καθαρά. Δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα. Αυτό θα το απομακρύνουμε από την κλωσομηχανή. Αυτό είναι εντάξει. Οπ. Και αυτό δεν έχει κολλαφτεί. Είδατε τη διαφορά κατευθείαν. Πώς φαίνεται. Δεν έχει πουλάκι μέσα. Απομακρύνουμε και αυτό. Και τώρα θα βάλουμε πάλι. Έχουμε μείνει με 14 αυγά από τα 20. Και εφόσον έχουμε βάλει νερό στη θήκη, θα βάλουμε πάλι σε λειτουργία την κλωσομηχανή μας. Θα τα πούμε στο επόμενο κομμάτι του βίντεο τώρα, όπου θα αφήσουμε τα αυγά πλέον σταθερά για να πάρουν θέση. Σήμερα είναι η 18η μέρα. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο να σταματήσουμε να γυρνάμε τα αυγά πλέον, να τα βγάλουμε από τις θήκες, να τα αφήσουμε στην ειδική θήκη κάτω και να προσθέσουμε υγρασία. Θέλουμε η υγρασία σε αυτό το σημείο να είναι 70 με 80% για να μπορεί εύκολα ο νεοσσός να σπάσει το τσόφλι του αυγού και να μπορεί εύκολα να βγει έξω. Ξαπλώσαμε λοιπόν τα αυγά στον πάτο της κλωσομηχανής, βγάλαμε τις αυγοθήκες και τα αφήσαμε κάτω στη σίτα, γύρω από το κέντρο. Και τώρα θα προσθέσουμε περισσότερο νερό στην ειδική θήκη που είναι περιμετρικά της κλωσομηχανής, γεμίζοντας και τις δύο, και αυτή που είναι στη μέση και αυτή που είναι περιμετρικά, για να αυξήσουμε την υγρασία στο 80% σχεδόν. Πάμε να βάλουμε
πάμε να γεμίσουμε νερό, τις ειδικές θήκες. Προσεκτικά, παιδιά. Γεμίζουμε τη μεσαία. Καλό είναι να αφήσουμε ένα μικρό κενό στη μέση για να μπορούμε να τροφοδοτούμε με νερό, να αυξήσουμε την υγρασία. Συνεχίζουμε και βάζουμε με τη σύριγγα. Θα γεμίσουμε το δοχείο που είναι στη μέση της κλωσομηχανής. Και πλέον θα βάλουμε και στα περιμετρικά. Θέλουμε να αυξήσουμε την υγρασία σχεδόν στο 80%. Πάντα τα χέρια μας να είναι καθαρά όταν κάνουμε αυτή τη δουλειά, ό,τι έχουν να κάνουν με τα αυγά κατά την εκόλαψη. Έτοιμο. Πάμε να το βάλουμε σε λειτουργία. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Φτάσαμε την υγρασία σχεδόν στο 80% και θα περιμένουμε το τριήμερο τώρα, οπότε να δούμε τα πουλάκια να σπάσουν το τσόφλι και να βγουν έξω από το αυγό. Ξεκινήσανε να σπάνε το τσόφλι τους. Αυτό είναι το πρώτο που έχει τόσο έντονο χάραγμα. Αλλά όλα τα υπόλοιπα έχουν, αλλά πιο μικρά. Να προσπαθήσω να το βάλω από μέσα λίγο. Όλα έχουν ξεκινήσει. Σε λίγο θα δούμε τα πουλάκια. Έχουμε το πρώτο μας πουλάκι έξω από το αυγό του. Θα το αφήσουμε τώρα να στεγνώσει και να περιμένουμε και τα υπόλοιπα. Είναι έτοιμα. Να αφαιρέσουμε το τσόφλι. Θα το αφήσουμε να στεγνώσει. Ζωηρό είναι πάντως. Μόλις είχαμε και τη δεύτερη άφιξη. Καλώς ήρθες στον κόσμο, φίλε. Καλώς το παιδί. Τι έγινε, φιλαράκι? Ζωηρούλης, Γίναμε 3 σιγά σιγά. Τρως ολοταχώς για το 4ο. Έλα μεγάλε, βάλε τα δυνατά σου.
Μπράβο μεγάλε, μπράβο. Μπράβο. Και πρέπει να χωρίσει αυτή η ίνα που κρατάει το πουλάκι με το τσόφλι για να μπορέσουμε μετά να αφαιρέσουμε το τσόφλι. Αν έχει αυτή την ίνα, τη σύνδεση, δεν βάζουμε χέρι για να αφαιρέσουμε το τσόφλι, γιατί είναι επικίνδυνο. Πρέπει να αποχωριστεί τελείως από το τσόφλι και μετά να το πάρουμε να το αφαιρέσουμε από την γλωσσομηχανή. Τα πρώτα έχουν στεγνώσει αρκετά και είναι πολύ ζωηρά. Είμαστε έτοιμοι πλέον. Περιμένουμε έναν και όλοι οι υπόλοιποι είμαστε υγιείς και ζωηροί. Περιμένουμε να στεγνώσουν και να τα βάλουμε τώρα στη θερμομητέρα για να περάσουν τις πρώτες τους ημέρες. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για νέα βίντεο. Πείτε γεια στον κόσμο.